Όταν άρχισα να συνεργάζομαι με τα παιδιά και να βοηθήσω και εγώ με το δικό μου τρόπο όπως μπορώ, άρχισα να εμπλέκομαι στη συζήτηση του PIF, του δεύτερου ανεξάρτητου φεστιβάλ Παλαιστινιακού Κινηματογράφου. Και μια απορία που μου γεννήθηκε, και έτσι τη μοιράστηκα με τα παιδιά και αποφασίσαμε ότι ίσως έχει νόημα να το ψάξουμε λίγο περισσότερο, και αυτό το ρόλο ανέλαβα εγώ και γι' αυτό είμαι σήμερα εδώ μαζί σας. Είναι ότι δεν ήξερα τίποτα για το Παλαιστινιακό σινεμά. Το σινεμά μιας χώρας συνδέεται άρρηκτα με την ιστορία του, οπότε σκέφτηκα ότι έχει ενδιαφέρον να καθίσω και να δουλέψω και να ερευνήσω και να προσπαθήσω να καταλάβω τι σημαίνει το σινεμά αυτής της χώρας, από την αρχή της μέχρι τώρα. Έτσι λοιπόν θα μοιραστώ μαζί σας όσο πιο συμπυκνωμένα γίνεται, γιατί οι πληροφορίες είναι πολλές φυσικά, κάποια βασικά κομμάτια της ιστορίας αυτής και το τι λένε και για την τέχνη του κινηματογράφου αλλά και για αυτή τη χώρα. Η ιστορία του παγκόσμιου σινεμά έχει δείξει ότι είτε κατέχεις χώρες και επιτίθεσαι και κάνεις σινεμά προπαγάνδας, είτε είσαι υποκατοχή και παλεύεις να μεταδώσεις και να ταξιδέψεις την αλήθεια σου στον υπόλοιπο κόσμο και έτσι να κάνεις ένα σινεμά αντίστασης. Κάνοντας αυτή τη διαδρομή σκέφτηκα και κάτι που αφορά εμάς τους Έλληνες, το οποίο ίσως, δεν ξέρω αν το έχετε σκεφτεί, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει, αν έχετε δει την ταινία. Στην περίοδο της 7ετίας στην Ελλάδα γυριστήκανε πάρα πολλές ταινίες. Ταινίες οι οποίες έπρεπε να περάσουν από μια επιτροπή λογοκρισίας, η οποία οτιδήποτε μπορεί να έκανε το καθεστώς να βάλετε, έπρεπε να λογοκριθεί, έπρεπε να φύγει, είτε αυτό ήταν σκηνή, είτε ήταν ατάκα, είτε ήταν αντιφρονούντας πρωταγωνιστής. Και γινόντουσαν και ταινίες έτσι πατριωτικές. Υπήρχαν και σκηνοθέτες οι οποίοι ήταν πολύ κοντά στο σύστημα του καθεστώτος. Έγινε ο Παπαφλέσσας, ας πούμε, είναι διάφορες τέτοιες ταινίες που έπρεπε να ενισώσουν το ηθικό των Ελλήνων. Εκείνη την περίοδο λοιπόν έκανε πάρα πολλές ταινίες η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Εμένα η Αλίκη είναι η αγαπημένη μου Ελληνίδα ηθοποιός. Σε προσωπική συζήτηση, όποτε θέλετε, μπορούμε να το αναλύσουμε. Αυτό δεν είναι η ώρα. Η Αλίκη λοιπόν έκανε μια ταινία τότε, το 1972, μέσα στην καρδιά της κατοχής και της Χούντας, η οποία λέγεται «Η Αλίκη Δικτάτορ». Εάν δείτε την ταινία, όσοι δεν την έχετε δει, θα σας κάνει τρομερή εντύπωση ότι αυτή η ταινία πέρασε από τη λογοκρισία και γυρίστηκε και προβλήθηκε στις αίθουσες το 1972, τον Απρίλιο του 1972. Ο λόγος που προβλήθηκε και ο λόγος που δεν λογοκρίθηκε ήταν γιατί η κόρη ενός συνταγματάρχη είχε μεγάλο πάθος με την Αλίκη. Η ταινία αυτή, μέσα από μια πρωταγωνίστρια λαμπερή, τρομερά αδικημένη για μένα από το ελληνικό κοινό, όσο την αγάπησα, τόσο την πάλεψα να τη μισεί κιόλας και να την εκδικηθεί με τον τρόπο του. Έχει πολλές νήξεις ενάντια στη Χούντα και έχει και μια εξαιρετική σκηνή που αφορά και την Κρήτη με κάποιο τρόπο, γιατί στην ταινία παίζει ο Μάνος Κατράκης, ο οποίος εμφανίζεται και τραγουδάει στην Αλίκη το «Πότε θα κάνει ξαστεριά». Όταν έκανα λοιπόν την έρευνα για την Παλαιστίνη, τη θυμήθηκα αυτή τη σκηνή και συνειδητοποίησα ότι ο κάθε δημιουργός και ο κάθε άνθρωπος που έχει το μέσο να εκφράσει κάτι θα βρει τον τρόπο. Το Παλαιστινιακό σινεμά χωρίζεται σε 4 περιόδους, οι οποίες είναι φυσικά δεμένες, αγκαλιασμένες με την ιστορία της χώρας αυτής. Θα ξεκινήσω λίγο παλιά. 1897, 2 χρόνια πριν ανακαλύπτεται ο κινηματογράφος ως μέσο από τους αδελφούς Λουμιέρ, τους μπαμπάδες του σινεμά από τη Γαλλία, οι οποίοι φτιάχνουν μηχανήματα, κινηματογραφικές μηχανές και τις στέλνουν σε διάφορα μέρη του κόσμου. Έτσι λοιπόν τα πρώτα πλάνα που έχουμε από την Παλαιστίνη, που κινηματογραφήθηκαν στην Παλαιστίνη, είναι το 1897, τα οποία φυσικά δεν διασώζονται. Το πιο ενδιαφέρον όμως που ανακάλυψα και μου έκανε τρομερή εντύπωση, θα κάνει και σε εσάς, είναι ποια είναι η πρώτη ταινία που γυρίστηκε στην Παλαιστίνη. Θα συμβουλεύομαι και τα χαρτιά μου τώρα εδώ, γιατί θα πω και ιστορικά πράγματα. Η πρώτη ταινία λοιπόν που γυρίστηκε στην Παλαιστίνη, γυρίστηκε το 1911. Λέγεται «Η πρώτη ταινία για την Παλαιστίνη» και γυρίστηκε από τον επίτιμο γραμματέα της Αγγλικής Σιωνιστικής Ομοσπονδίας, Μάρεϊ Ρόζενμπεργκ.
διασώθηκε από έναν άλλο διάσημο Εβραίο σκηνοθέτη που το ξέρουμε όλοι, στο αρχείο του για την ιστορία του εβραϊκού σινεμά, του Στίβεν Σπίλμπεργκ. Η ταινία αυτή είναι διαθέσιμη και μπορείτε να τη δείτε στο YouTube. Λέγεται The First Film of Palestine. Και θεωρείται ότι είναι η πρώτη σιωνιστική ταινία που γυρίστηκε ποτέ. Και είναι ένα ντοκιμαντέρ 20 λεπτό. Στην πρώτη περίοδο του παγκόσμιου σινεμά και στην Ελλάδα και στην Παλαιστίνη και στην Αγγλία και στις περισσότερες χώρες, οι περισσότερες ταινίες ήταν ντοκιμαντέρ. Δηλαδή έπρεπε να καλύπτανε στιγμές της καθημερινής ζωής, απλές στιγμές των ανθρώπων και σιγά σιγά μπήκε το φιξιόν, σιγά σιγά μπήκε το σενάριο, σιγά σιγά μπήκε και η δραματουργία. Πηγαίνοντας λοιπόν στο Παλαιστινιακό σινεμά, πάμε να δούμε την πρώτη περίοδο, η οποία ξεκινάει το 1935 και ολοκληρώνεται το 1948 με την Νάκμπα. Εκεί έχουμε τον πρώτο γνωστό Παλαιστίνιο σκηνοθέτη, Ιμπραήμ Χασάν Σιρχάν, ο οποίος κάνει την πρώτη ταινία Παλαιστίνιο σκηνοθέτη γυρισμένη στην Παλαιστίνη, η οποία είναι ένα οδηπορικό για τον βασιλιά Σαούντ της Σαουδικής Αραβίας, ο οποίος επισκέφθηκε την Παλαιστίνη και καλύπτει κινηματογραφικά ο Σιρχάν την διαδρομή του. Αυτή θεωρείται ότι είναι η πρώτη παλαιστινιακή ταινία. Ο Σιρχάν μαζί με άλλους ανθρώπους που άρχισαν να ανακαλύπτουν το μέσο του κινηματογράφου γυρίσανε κάμποσες τέτοιες μικρές ντοκιμαντερίστικες ταινίες. Φυσικά από αυτή την περίοδο δεν διασώνεται τίποτα, διότι το 1948 στην Νάκμπα καταστράφηκαν τα πάντα. Ό,τι υπήρχε σε υλικό, ό,τι υπήρχε σε εξοπλισμό, δεν έμεινε τίποτα. Και έτσι περνάμε στη δεύτερη περίοδο του Παλαιστινιακού κινηματογράφου, που ξεκινάει το 1948 και τελειώνει το 1967, πριν την Άξα, η οποία λέγεται στα αγγλικά The Epoch of Silence, η εποχή της σιωπής. Δεν γυριζόντουσαν ταινίες τότε στην Παλαιστίνη. Ήταν τέτοια τόσο μεγάλη καταστροφή που δεν υπήρχε χώρος για τέχνη. Η επόμενη πολύ σημαντική περίοδος για το σινεμά της Παλαιστίνης ξεκινάει με την Άξα το 1968 και τελειώνει στις αρχές του 1980. Αυτή είναι μια πολύ ιδιαίτερη περίοδος, η οποία σηκώνει πολύ μεγάλη συζήτηση που δεν μπορούμε να την κάνουμε απόψε. Και είναι και μια περίοδος η οποία από ιστορικούς του κινηματογράφου, από την έρευνα που έκανα, καταλαβαίνω ότι κομμάτια της έχουν αμφισβητηθεί κιόλας. Αυτή η περίοδος ονομάζεται το σινεμά της Παλαιστινιακής Επανάστασης. Και το πιο ενδιαφέρον από όλα για μένα αυτή την περίοδο είναι ότι το σινεμά της Παλαιστινιακής Επανάστασης ξεκινάει από μια γυναίκα. Θα αρχίσω να διαβάζω γιατί είναι πολλές ιστορικές λεπτομέρειες. Δεν έχω γράψει πολλά, δεν θα σας κουράσω πολύ. Έχουμε λοιπόν τη Σουλάφα Τζαντάλα Μιρσάλ, η οποία είναι πρωτεργάτησα στο σινεμά της Παλαιστίνης. Είναι και από τις πρώτες γυναίκες των αραβικών χωρών που ασχολήθηκαν με το σινεμά. Ξεκίνησε ως φωτογράφος, τραβούσε φωτογραφίες στην Παλαιστίνη. Είχε φτιάξει ένα εργαστήρι και εμφάνιζε τις φωτογραφίες μέσα στην κουζίνα της. Άρχισε να έρχεται σε επαφή με την Φατάχ και τον Αραφάτ και εκείνη την περίοδο με τη Φατάχ και τον Αραφάτ γίνεται αντιληπτό από αυτή την ομάδα ανθρώπων και από την PLO ότι η καταγραφή των γεγονότων και όλων αυτών που ζουν οι Παλαιστίνοι φωτογραφικά είναι ένας τρόπος επανάστασης, είναι ένας τρόπος αντίστασης, είναι ένας τρόπος να πολεμήσεις κι εσύ. Με εκείνη τη γυναίκα λοιπόν πρωτεργάτησα, η οποία φτιάχνει το 1968 την Παλαιστινιακή Μονάδα Κινηματογράφου, η οποία λειτουργεί ως επίσημο φωτογραφικό τμήμα της οργάνωσης για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης, PFU. Η PFU παράγει ταινίες που καταγράφουν τα γεγονότα του Αραβο-Ισραηλινού πολέμου, χρησιμοποιώντας πλάνα από διαδηλώσεις, δημόσιες συγκεντρώσεις και άλλες πολιτιστικές και πολιτικές εκδηλώσεις. Τότε γυρίζεται και η πρώτη ταινία αυτής της περίοδου, τον Οκτώβριο του 1969,
λοιπόν, παρουσιάζεται το σχέδιο Rogers. Εδώ αντιλαμβάνεστε ότι πάλι θα πηγαίνουμε από την ιστορία στο σινεμά και από το σινεμά στην ιστορία. Οι Παλαιστίνοι λοιπόν αντιτάσσονται στο σχέδιο, καθώς πιστεύουν ότι αγνοεί την PLO και τον Παλαιστινιακό λαό και βγαίνουν στους δρόμους της Ιορδανίας και άλλων χωρών για να διαδηλώσουν εναντίον του. Το τμήμα φωτογραφίας καταγράφει τις διαδηλώσεις χρησιμοποιώντας μια κάμερα 16 χιλιοστών και μάλιστα ηχογραφεί συνεντεύξεις με τις αντιρρησίες με σύγχρονο εξοπλισμό ήχου. Τα μέλη της ομάδας αυτής που κινηματογραφούν συνειδητοποιούν ότι έχουν αρκετό υλικό για να φτιάξουν την πρώτη ταινία και φτιάχνεται λοιπόν η πρώτη ταινία αυτής της περίοδου, που είναι μια 20 ταινία μικρού μήκους που ονομάζεται «Πες όχι στην ειρηνική λύση». Σκηνοθετημένη από τον Μουσταφά Αμπού Αλή, που είναι ένας από τους μεγάλους εκείνης περίοδους, και διάφορους ακόμη, και τη φωτογράφο που είπαμε πριν, την Τζαντάλα. Και ξεκινούν λοιπόν με αυτή την ομάδα, με χρηματοδότηση από την PLO, από τη Φατά, και για αυτά τα περίπου 14-15 χρόνια γυρίζουν 60 ντοκιμαντέρ, τα οποία προβάλλονται παράνομα σε καταβλισμούς, σε καφενεία, σε γειτονιές μυστικά, αργά. Και ο Μουσταφά Αμπού Αλή, που ήταν ο μεγάλος σκηνοθέτης της περίοδου, μετά από μερικά χρόνια δηλώνει: η Παλαιστινιακή αντίσταση πιστεύει ότι η δράση μέσω του κινηματογράφου είναι μια φυσική προέκταση της ένοπλης δράσης. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι αυτή η τρίτη περίοδος του Παλαιστινιακού σινεμά είναι μια αγωνιστική περίοδος και η κινηματογραφική κάμερα θεωρείται όπλο και αντίσταση ενάντια των Ισραηλινών. Αυτή την περίοδο δεν γυρίζονται ταινίες που έχουν σενάριο, γυρίζονται μόνο τέτοια ντοκιμαντέρ. Αυτό ολοκληρώνεται στις αρχές της δεκαετίας του 1980, όπου μπαίνουμε στην τέταρτη φάση του Παλαιστινιακού σινεμά, διασπάτη PLO, προχωράμε στις συμφωνίες του Όσλο, και τότε συμβαίνει κάτι που για μένα είναι πολύ μαγικό και με συγκινεί πάρα πολύ. Για πρώτη φορά οι δημιουργοί της Παλαιστίνης, οι σκηνοθέτες, αποφασίζουν ότι δεν υπάρχει μόνο το ντοκιμαντέρ για την Παλαιστίνη. Υπάρχει ανάγκη να εκφραστούν συναισθήματα, υπάρχει ανάγκη να εκφραστούν μέσα από μια κινηματογραφική γλώσσα που έχει ποίηση, και με έναν τρόπο σπάνε τη σχέση τους με το προηγούμενο σινεμά των προηγούμενων ετών, το αντιστασιακό σινεμά, το παλαιστινιακό σινεμά της Επανάστασης, και αρχίζουν και κάνουν ένα πιο ατομικό σινεμά. Αυτό, αν το ακούσουμε έτσι απλά, μας φαίνεται ίσως και θα μπορούσε να θεωρηθεί και λίγο χάριστο. Δεν είναι όμως, γιατί εν τέλει, όταν βιώνεις τη φρίκη του πολέμου διαρκώς, πρέπει να μπορείς να εκφράσεις και κάτι άλλο, πέρα από την εικόνα που βλέπεις μπροστά σου. Οι προτεργάτες και οι δημιουργοί του σινεμά της τέταρτης περίοδου του Παλαιστινιακού κινηματογράφου καταφέρνουν κάτι που δεν είχε συμβεί ποτέ μέχρι τότε για το Παλαιστινιακό σινεμά. Το Παλαιστινιακό σινεμά ανοίγει τις πύλες του και αρχίζει και ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο. Οι ταινίες αυτές αρχίζουν και γίνονται δεκτές σε φεστιβάλ, με τα μεγάλα φεστιβάλ όλου του κόσμου. Μιλάμε για σκηνοθέτες, όταν μιλάμε για παλαιστινιακό σινεμά, δεν μιλάμε φυσικά για σινεμά που γυρίζεται μόνο μέσα στην Παλαιστίνη, μιλάμε για Παλαιστίνιους σκηνοθέτες της Διασποράς, μιλάμε για σκηνοθέτες οι οποίοι βρίσκουν χρήματα όχι πλέον από τις πολιτικές οργανώσεις της Παλαιστίνης, αλλά από φαντς της Ευρώπης, από φαντς της Αμερικής, ανθρώπους οι οποίοι παλεύουν να μιλήσουν για τον πόνο τους, για την ιστορία τους, για την καθημερινή τους ζωή, μέσα από χιούμορ, μέσα από φιλοσοφία, μέσα από το δράμα της καθημερινής ζωής, με έναν διαφορετικό τρόπο από ό,τι πριν. Τώρα που καθόμουν εκεί και έβλεπα αυτή την ταινία, που είναι πολύ πρόσφατη, σκεφτόμουν ότι μάλλον τώρα μπαίνουμε στην πέμπτη περίοδο του Παλαιστινιακού κινηματογράφου. Μια πρόβλεψη κάνω, δεν ξέρω αν θα είναι σωστή. Γιατί γυρίσαμε στη θηριωδία. Οπότε η θηριωδία μάλλον δεν έχει χώρο για ποίηση τώρα. Και μάλλον θα γυρίσουμε σε αυτό το σκληρό ομό σινεμά, όπου θα βλέπουμε όλα αυτά που συμβαίνουν στην περιοχή αυτή, όλα αυτά τον τελευταίο 1,5 χρόνο, και για ό,τι άλλο έρχεται που ευχόμαστε να τελειώσει σύντομα. Χονδρικά,
Αυτό που κατάλαβα εγώ μέσα από αυτή τη διαδρομή που έκανα, διαβάζοντας και μελετώντας όλη αυτή την εξέλιξη του Παλαιστινιακού σινεμά, ερχόταν στο μυαλό μου διαρκώς μια συζήτηση που έγινε πριν από 1,5 μήνα με την ομάδα του ΠΙΦ, όπου ένας άνθρωπος της ομάδας μοιράστηκε τον πόνο του μαζί μας και σε ένα Zoom meeting που κάναμε μας είπε ότι επειδή ετοιμάζαμε αυτή την έκθεση στο Μουσείο Τζόρτζι με τις φωτογραφίες και σχολιάζαμε το μυαλό μας πού θα μπει η φωτογραφία, πώς θα στηθεί, εξέφρασε τον πόνο του σε εμάς και μας είπε ότι όταν παιδιά πεθαίνουν δίπλα μας, εμείς τι κάνουμε, ασχολούμαστε με το πού θα μπει η φωτογραφία. Και η απάντηση είναι ναι. Θα ασχοληθούμε με το πού θα μπει η φωτογραφία. Θα ασχοληθούμε με το πώς θα δούμε την ταινία. Θα ασχοληθούμε με το αν θα ακούγεται καλά η ταινία. Εάν θα είναι εντάξει η πρόσβαση για όποιον θέλει να έρθει να τη δει. Γιατί εν τέλει, εμείς από εδώ δεν έχουμε άλλο τρόπο να δείξουμε την υποστήριξή μας. Μπορούμε να βγούμε στον δρόμο, μπορούμε να φωνάξουμε, μπορούμε να μοιραστούμε πράγματα στα social media. Αλλά αν παρατηρήσουμε από την αρχή την ιστορία της τέχνης, πρέπει να θυμόμαστε και να μας δίνει μεγάλο κουράγιο αυτό, ότι η τέχνη είναι εδώ για να μας ταξιδέψει και μαζί με εμάς να ταξιδέψει και η αλήθεια. Αυτό που σκέφτομαι είναι ότι για όσο υπάρχει ένας άνθρωπος που μπορεί να βγάζει μια κάμερα και να τη στείλει στη Γάζα και να τραβάει τα πλάνα του, και για όσο ένας νεαρός άνθρωπος μπορεί να κάθεται σε ένα καταβλισμό που οι άνθρωποι δίπλα του πεθαίνουν και ακούει βομβαρδισμούς και φοβάται για τη ζωή του, μπορεί να μπαίνει σε ένα ήσυχο μέρος στο μυαλό του και να φαντάζεται ότι μπορεί κάποια στιγμή να καταφέρει τη δική του ταινία, να την κάνει πραγματικότητα. Για μένα υπάρχει ελπίδα. Η τέχνη αυτό κάνει, εκτός από το να μας ξυπνάει κάτι ανώτερο μέσα μας, μας δίνει ελπίδα ότι η ζωή υπάρχει ακόμη, ότι υπάρχει μνήμη και δεν θα ξεχαστεί τίποτα, ότι θα υπάρχουν όλα εδώ διαθέσιμα για να μπορούμε να τα δούμε, να μπορούμε να τα νιώσουμε, να μπορούμε να τα καταλάβουμε. Και για μένα αυτό είναι το μεγαλύτερο κάτωπτρο του Παλαιστινιακού σινεμά. Η ελπίδα, η αντίσταση, η επιβίωση, η φωνή αυτών των ανθρώπων που λένε ότι είμαστε ακόμη εδώ και εμείς από ένα μικρό κομμάτι της γης, αρκετά κοντά τους, να μπορούμε να τους πούμε ότι είμαστε κι εμείς εδώ, σας ακούμε, σας βλέπουμε, σας νιώθουμε και ονειρευόμαστε μαζί σας έναν κόσμο που υπάρχει μια ελεύθερη Παλαιστίνη και είμαστε όλοι ελεύθεροι και κοιτάμε το μέλλον με ένα μάτι λαμπερό και ένα μάτι ελπιδοφόρο. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ που με ακούσατε.